Φίλησια μου, έλα να δούμε ίντα που προτιμάς. Εντάξει. Ίντα που προτιμάς, πίτσα φούγγι μπουράτα ή ριζότο φούγγι. Πίτσα μποράτα. Λοιπόν, λιγκουίνι καμπερόνι με τις γαρίδες ή η πίτσα φούγγι μπουράτα. Λιγκουίνι καμπέρα. Ταλιατέλε πολλοκρέμα ή λιγκουίνι καμπερόνι. Ταλιατέλε πολύ κρέμα. Ταλιατέλε πολλοκρέμα. Προτιμάς dry aged κρέας ή προτιμάς κοτόπουλο. Το κρέας. Το κρέας, ποιο είναι το αγαπημένο σου. Δεν ξέρω, αρέσκουν μου πάρα πολλά κρέατα. Από τα γλυκά, καλτσόνε dessert ή cheesecake. Καλώς είναι dessert. Νοεί δεν θέλεις το καλτσόνι. Είναι μια νουτέλα μέσα. Το κρέας εσένα σου αρέσκει. Το αγαπημένο μου είναι το USDA Prime Sirloin. Κάνεις medium να σου κάνει ο τάσος όπως πρέπει, με τις πατατούες του, λαχανικά του, χωρίς σως όμως. Θέλεις και εσύ να βρεις το αγαπημένο σου φαγητό, έλα στο Just Italia στο Παραλίμνη. Είσαι μου μένει ξιάνες, είμαστε καθημερινά ανοιχτοί από η ώρα 12.30 το μεσημέρι μέχρι η ώρα 10:45 το βράδυ. Όποτε θέλεις, έρχεσαι.